Ωραία, ξεκινάω εγώ chat. Λοιπόν, δείτε εδώ παίζουμε Twister. Θα ξεκινήσω εγώ αναγκαστικά. Έτσι. Μετά το κάνει κάποιος άλλος. Λοιπόν, και η φάση είναι δεξί χέρι κίτρινο. Φεύγουν όμως ρε, κρατάμε 6 μήνες και φεύγουν και πρέπει να τα ξανακάνουμε από την αρχή. Πάλι μετά. Μα είναι δυνατόν. You have to take out your shoes. Οκ. Λοιπόν, εγώ θα βάλω εδώ μπρο, θα παίξω safe. Άρα, ποιος το γυρνάει. Γίνα το, άμα είσαι η επόμενη. Δεν είμαι εγώ. Ναι, αλλά Τώρα άμα- είσαι. Όχι, θα μου πεις. Να δέσω το δεξί από στο κίνημα. Για να μην σε έφαγα. Οκ. Πιστεύω η νικήτρια θα είναι η Ναταλία, αλλά τέλος πάντων. Η νικήτρια του chat ή η νικήτρια Ξέρεις του γιατί, παιχνιδιού. γιατί κάνει σπαγκάτο γι' αυτό. Έχω άλλα τα μήνυματα. Έχεις όλα τα μείγματα, οπότε καταλαβαίνεις ότι... Τι λέει. Left. Οκ, οκ. Green. Green. Οκ. Έπαιξε ποιος θέλει. Άντε! Προσπαθώ Εγώ πρέπει να παίξω. Παίξε. Ναι ρε. Πρέπει. Ναι. Θα παίξεις. Θα παίξω. Για γίνα το. Ποιος το γυρνάει δηλαδή. Όποιος θέλει από εσάς δύο. Ωραία, να στο γυρίσω. Γίνα το. Γύρνα το. Το έχεις. Στο Ναι, γύρισμα. πάμε. Το σάκια. Το chat τι λέει ρε, βλέπει κανείς το chat. Πατούσα, πατουσάκια. Ωραία, ωραία. Ωραία, γυράσω κι εγώ πατούσα. Άμα θες, ναι. Αριστερό πόδι κόκκινο. Βάλ' που θες. Γίνα το λες και εσύ εκεί. Α, ναι, σωστά. Παίζεις. Θα παίξεις. Εδώ λέει δεξί πόδι και δεξί χέρι. Δεξί πόδι, κίτρινο εσύ. Στη μέση είναι. Ξάγερνα. Κίτρινο είναι. Κλέβεις. Καλά, το κάνω. Εντάξει, περίμενε, παιδί μου, να είμαστε δίκαιοι. Τώρα τι είναι. Κόκκινο, βάλε αριστερό χέρι. Κόκκινο. Καλά. Αριστερό χέρι λέει, Κόκκινο. Καλέ, το χέρι είναι σπασμένο είναι. Βάλε το δεξί πόδι κίτρινο. Περίμενε. Αριστερό πόδι. Βάλε το, έλα, μπρε. Έλα, βάλ' το μπλε. Βάλ' το σε ένα μπλε. Σε όποιο θέλω. Ναι. Δεν ξέρω, παίξτε και βλέπουμε. Τώρα δεν μπορούμε, bro. Πώς θα παίξουμε. Και ποιος θα το Χριστός και γυρνάει. Παναγία. Α, μπράβο. Εσύ παίζεις. Εγώ είμαι. Τι λέει. Κόλλησε. Δεξί χέρι μπλε. Τι λέει. Δεξί χέρι μπλε. Δεξί χέρι Αυτό. μπλε. Α, Αχ. εγώ. Έχω κάτσει στα 4 ρε bro. What the fuck. Τι να το κάνεις άλλο, μαλακα, βαριέμαι να το γυρνάω. Τώρα είσαι εσύ νομίζω. Πού? Πώς το γυρνάμε εμείς. Δεν το γυρνάς, διάβασε δίπλα. Έλα μην το κάνεις. Δεν θέλω. Έλα. Απλά το γυρνάς. Φέρτε μου να το στείλω. Δεν μπορώ, θα χάσω. Το Twister θα γυρνάς, απλά. Ναι, ας το εδώ πέρα Δώσε κάτω. ένα Έχετε στο μικρόφωνο. πάτωμα γιατί θα χάνει. Από το δικό μου, να πρόσεχε. Τι. Δεξί χέρι κόκκινο. Δεξί χέρι κόκκινο. Συγκλώ. Oh, damn. And the winner goes to... Μαλάκα το έκανε. Κάνω το επόμενο. Ναι. Sorry για τον κόλλο μου Your turn. που τον βλέπεις στην Ναταλία μου. Να δεν φάω. το- Κλαίω. Εγώ. Ναι. Τι είμαι. Όχι, όχι. Αριστερό πόδι μπλε. Όχι, Πάλι. δεν ξέρεις, η right foot Α. blue. Στα αγγλικά είναι Ιταλία, Μωρό μιλά. Παιδιά δεν μου αρέσει. Βαριές. Δεν μπορώ να κάνω ημέρα που θα γυρίσει να κάνω. Τώρα είσαι. Έλα, είσαι αριστερό πόδι πράσινο. Είναι η Εύα πρώτο. Όπα! Η Εύα είναι. Έπαιξε αριστερό πόδι πράσινο. Εγώ. Αριστερό πόδι πράσινο. Εγώ. Μμμ. Α, πρώτα Αν πρώτα το πόδι σου είναι εκεί, το βάζεις απλά αλλού. Δεν Έλα, έχει- βγάλτε μου Ρίξε, είναι. πήγαινε από την άλλη. Πού? Αυτό που κάνω. Πού. Απλά μην πάτησε άλλο χρώμα. Ναι, κάτω. Αυτό. Α, το chat. Τι λένε στο chat. Για να... Αριστερό πόδι κίτρινο, Ναι. Όχι, είμαι εγώ, η Εύα. Sorry for that. Σας έχω Okay. πάει πολύ ωραία. Sorry for Πάμε, that. πάμε. Μη ζητάς sorry, το αρέσει το ανθρώπου. You wanna kiss me. Χέρι. Ε, Αριστερό χέρι. μπλε. Το δεν το έχεις. Εγώ. Καλά σας λέει. Μπλε δεξί πόδι. Ποιο? Τι κοιτάζεις εσύ? Καλά σας λέει. Τι κοιτάζεις εσύ? Καλησπέρα. Πω το chat περιμένει το κόμπο, απλά το καλό. Είμαι σίγουρος. Ξέρει, το Πράσινο, chat αριστερό περιμένει ένα πόδι. καλό κόμπο, απλά. You. Εγώ το έχω το κόμπο αυτή τη στιγμή.
Τσάτα, εγώ λέω να δείξετε τα πατουσίτσα, άμα είναι να χαρούνε. Όσο στέλνουν πατούσες. Let's put green. You have it? Yeah, I have it already. Μπορεί να ζουμάρεις και λίγο την κάμερα, αν χρειάζεται. Δεξί πόδι κόκκινο. Right foot, right. Ω, Then. Εύα, βούλος το μην κάνεις ένα μέρα γάμο το σπίτι μου. Αμέα είσαι και φαίνεσαι, φιλαράκι. Εντάξει. Ντάφι! Ντάφι! δεξί. Δεξί πόδι κόκκινο. Που να γαμίσω. Δεξί. Έλασα καλό συνδυασμό. Γελάω γιατί είσαι κανένα 15χρονο και δεν σε παρεξηγώ. 15χρονο. Όποιος παίζει χέρι πράσινο. Δεξί χέρι πράσινο. Δεξί χέρι. Εγώ. Μα το μούνι θα γίνουμε εδώ πέρα, παιδιά. Sorry, δεν γίνεται. sorry for that, okay? Sorry for that. Δεν είμαι στη μέση. Sorry for that. Sorry for Έλα. that. Sorry for that. Βρε, μη ζητάς συγχωρητήρες στον τρόπο. Είπαμε, κάτσε, κάτσε. No, they put this. They put this in my head. My hand is, okay? Χέρι μπλε. Έλα, καλά πάει. Αριστερό. Sorry for that. You're good, darling. Sorry for that. Good, darling. Αριστερό χέρι. Τάχει. Αριστερό χέρι πάλι. Sorry for that, Επανάληψη. okay? You're good, Γίνεται darling. It's τώρα, ρε coming. μαλάκες. Εγώ οριακά να του. Δεξί πόδι κίτρινο. Εκεί μη ζητάς, sorry. Sorry for that, okay, my friend. Ωραία. You're good, darling. It's coming. Μοιάζει πολύ ωραίο συνδυασμό. Μπράβο. Μαμά, my τι friend. κάνουμε τη ζωή μου. Αριστερό πόδι κίτρινο. Are you okay? Yeah, I'm Σας good. έχω κάνει τελείως. Μουνί. Εύα, άσε το παντελόνι, ό,τι γίνει τώρα. Sorry for that. Sorry for Από εδώ τι έχει κάτω, μπλε. Δεξί πόδι κίτρινο. Εγώ. Εσύ, δεξί πόδι κίτρινο. Έχουμε μπερδέψει Δεξί. τη λούτσα. Αυτό το δεξί. Το έχω. Εγώ. Sorry for that επίσης, Έτσι, να ρίξεις έτσι. Ωραία πόδια Έχουμε έχεις. καλό συνδυασμό. Της αρέσουν, ναι. Μ' αρέσουν, ωραία πόδια έχεις. Ευχαριστώ. Ωραία. 5 ευρώ λέει φωτογραφίες, όποιος θέλει. Εγώ τα βλέπω από κοντά όλα εδώ. Εύα, δεξί πόδι πράσινο με Εγώ. δεξί κίτρινο. Εγώ. Κίτρινο. Για ξαναπες μου τι είμαι. Ξαναπες μου τι είμαι. Δεξί πόδι πράσινο. Yeah. Όχι, δεξί Δεν πόδι μπορώ να κίτρινο. καταλάβω, εγώ δεν ξέρω. Ωραία, δεξί πόδι πράσινο. Όχι, Άρα πρέπει να γυρίσω το πόδι. Κάσε μας, έχεις αριθαρχία, κάσε! Αριστερό πόδι. Αριστερό πόδι πράσινο. Ναι, αλλά αφήνω το χέρι μου. Αριστερό Κάσε! Όχι, δεν αφήνεις τίποτα και βάζεις και το αριστερό πόδι πράσινο. Κάναει κάτι. Μισό. There. Κάναει κάτι. That's it. Κάναει κάτι. Wait a minute. Έλα. Χάμιζες τώρα. Η Εύα έχασε. Όλοι δεν έχεις απλό τον κόλλο. Α, οκ. Με τι δεν πρέπει να πέσεις. Sorry for Με that. τον Δεν κόλλο πρέπει να πέσει και να ξεπατήσεις. Α, οκ. Γύρνα. Έχουμε κάνει το twister. Ποιος είναι τώρα. Μην πω ότι έχουμε Αριστερό κάνει και twister. πράσινο. Αριστερό χέρι πράσινο. Τι έχασες, τι κάνεις. Έχασα τελικά. Έχασα τελικά λέει. Δεν έχασες. Μαλάκα, θα το βγαίνει. Αφού λέει τι έχασα. Τον κόλλο σου πήγαινε πιο πίσω να στρώσει. Ποιος μου γυρνάει. Δεν μπορώ. Γύρνα μου. Μυαλό. Δεν είναι. Μόνο το Οπότε το κουμπάκι καλύτερο στραβούσε, τσάτ δεν είναι έχασες. να πέσει τώρα δεξί πόδι πράσινο. Θες να βγω το Σε σένα. Δεξί πόδι πράσινο. Και τώρα πρέπει το χέρι της να πάει στο κόκκινο. να πω κόκκινο. Αυτό λέω να πάει Μόνο μετά. πράσινα, όχι κοσάρικα. Απλά σκέφτομαι την πόζα που πρέπει να έχεις Θα κάνω φράγκα, μπρο. για να κάνουμε κλείσει το chat μου. Έλα, κάτω με εσύ. Γι' αυτό δουλεύω. Αχ, εγώ μια χαρά είμαι πάντως αυτή τη στιγμή. Εσύ μια χαρά, εσύ Εγώ καλά την έχω βγάλει. Εσείς οι δύο δεν βλέπω. έχετε πέσει. Εγώ είμαι διαιτητής. Πάμε. Εγώ νομίζω θα χάσω, Αριστερό παιδιά. χέρι Δεν μπορώ. μπλε. Εγώ. Θα χάσω. Δεν πειράζει, αυτό είναι το θέμα. Άμα χάσεις, έχασες. Είπαμε, άμα χάσει πάμε το ματιάκι. Όποιος κερδίσει παίρνει το βραβείο της Αγκινάρας. Ναι. Της Μελιτζάνας. Της Μελιτζάνας, της Μελιτζάνας. Μπάλας, το βραβείο της Της μπάλας, της μπάλας. Αριστερό πόδι κόκκινο. Κλειστρά, παιδιά, Αριστερό κλειστρά. τι? Φεύγω. Πόδι κόκκινο. Όχι. Μου τρως το χέρι μου, ρε φίλε. Είναι γυμναστική αυτό τώρα, όχι μαλακή. Τι είναι? Πάμε. Δες μωρή, τι είναι. Προσπαθώ. Δες. Το είναι ρε φίλε. Αυτό είναι. Αριστερό πόδι κίτρινο. Ποιος είναι. Τι να κάνω, τι να κάνω. Αριστερό Μετά από μένα, ναι, Εύα. Αριστερό πόδι κίτρινο, μας το κίτρινο είναι. Όχι, άλλαξε. Είναι πάλι. Ωραία, άλλαξα. Είσαι στο ίδιο, δεν πάει.
Πού να πάω. Περίμενε. Πρέπει να είσαι λίγο πιο Εμένα κοντά. θάλασσα και το Εκεί, μανολάκι. εκεί. Εκεί είσαι τέλεια. Παιδιά, εδώ δεν είναι τέλεια. Εκεί είσαι τέλεια. Μην κουνιέσαι. Δεξί πόδι κίτρινο. Βάλε το σημερό της. Τι μιόλας, δεν έχει. Πού. Τώρα είμαι εγώ νομίζω. Ξέρεις κάτι. Ξέρεις Λοιπόν, κάτι για το θέμα. αριστερό Μπορείς να μας βάλεις χέρι. λίγο air condition. Κίτρινο. Μακάρι να μπορούσε, βέβαια. Στο τέρμα είναι, φαντάζομαι. Συγγνώμη για το επόμενο που θα Έχεις βάλει στο ίδιο με μένα. 63 new messages. Λοιπόν, αριστερό πόδι μπλε. Όχι, δεν είμαι στο άλλο μπροστά. Ποιος. Ω, καλά πάμε, τσάτ. Δεξί πόδι κόκκινο, αριστερό. Δεξί πόδι κόκκινο. Μαλάκα, πώς το βρίσκω. Φύγε. Αλήθεια, από φύγε. Αυτό. Από εδώ. Πάει το μπροστά, τέτοιος. Έδωσε στο χέρι της Ναταλίας. Είμαι ένας Δεξί. άλλος ζώος. Αριστερό ή δεξί? Λέει δεξί. Που να Πρέπει να βάλεις βράσω. αυτό μπροστά. Λοιπόν, έχουμε μπερδέψει, ξαναλέω, τη λούτσα με την κούρτσα. Στο μπροστά πρέπει να το βάλεις. Πειράζει. Γιατί? Γιατί το χέρι εγώ εδώ δεν κάνει να βάλουμε στο ίδιο. Κάνεις και εσύ σπαγκάτο. Έκανα μικρή. Τώρα πάει. Αριστερό Τώρα πόδι κλείνει τα- κίτρινο. Εδώ. Το αριστερό πόδι Πάλι κίτρινο. κίτρινο. Το έχει άλλο. Αμάρα έβαλες με τα πόδια. Να πω τι να πω. Μαλάκα, κάτι έχει γίνει με το πόδι σου και το κίτρινο. Αν είναι δυνατόν. Να το βάλω σε μπορούσε. άλλο κίτρινο. Αριστερό πόδι πράσινο. Το έχει. Ωραία, πού είναι. Α, δεν το έχει. Ωραία, εδώ. Αχ, στο βάλα από μέσα. Μέσα δεν το βάλεις, αλλά πώς Δεξί το χέρι- βάλω. Δεξί χέρι στο κίτρινο. Εγώ. Α, ωραία. Να. Δεν έχει παίξει ρε παιδιά, τι γίνεται. Τον έχετε καταλάβει. Είναι στο τέλειο σημείο, αυτό χρειάζεται να παίξει. Εγώ νομίζω. Είσαι enjoying Είναι it. μεταπομένη, καλό. Εδώ μεταξύ. Δεξί χέρι κίτρινο. Εγώ. Your right hand. Right hand. Δεξιά Yellow. κίτρινο. Ωραία, θα ανοίξω τα πόδια μου. Τα πόδια της Εύα. Here. Ανάμεσα στα πόδια μου. Τι να κάνω. Ωραία. Τώρα εδώ έγινε τέτοιο έτσι. Spider-Man. Sorry, I'm sorry, but I can't. Κι εγώ I can't. Ο άνθρωπος. Οριακά. Κάποιος πρέπει να χάσει. Λοιπόν, Εγώ- αριστερό χέρι κίτρινο. Χάκι. Εγώ. Ναι. Αριστερό χέρι κίτρινο. Ναι. Κάτω αυτό. Εύα μου λέει πες το θα μου χάσει. Ποιος είναι αυτός. Ωραία. Woodley. Τζόρτζιο, τον παίρνεις. Λοιπόν, Λοιπόν, αριστερό χέρι πράσινο. Τι. Αριστερό χέρι πράσινο. Να σε Λοιπόν. δω τώρα, μωρή. αχ, με καγαλάει. Παρτοζωθήκαμε. Λοιπόν, πιστεύω Πάτσο το χέρι. ότι το παιχνίδι πρέπει να λάβει Πάμε, επόμενο. Πρέπει να λάβει τέλος. Αριστερό Όχι. χέρι μπλε. Ποιος? Εγώ. Ποιος είναι μετά από την Εσύ. Ναταλία. Εσύ είσαι, ναι. Ή ο... Εδώ εγώ είμαι. Όχι. Κάνα Όχι, έχουμε αλλάξει σειρά. Α, Left hand blue. Can I help you? Can I help you? έχουμε μπερδευτεί. Μαμά. What is left hand? Left hand. Left that, Left hand. my hand, left that. Or you hand left. What, my hand left? Left, this left. Lift. Ωραία. Τώρα θα πάω από αυτή τη μεριά. Πού θα πάω. Wow, πού πάει. Από εδώ, για να αλλάξω παραστάσεις, κατάλαβες. Αριστερό πόδι πράσινο. Παράνια. Αριστερό πόδι πράσινο. Έλα. Εγώ δεν βλέπω πού το πράσινο αυτή τη στιγμή. Πού είναι, πού είναι. Το βλέπω είναι αυτό, το πόδι μου είναι από Το εκεί, το αριστερό αριστερό, έτσι. όμως θέλει. Ναι. Για Άρα δες. πρέπει να το βάλω πιο Βάλ' το. Τι με πιάνεις μωρέ εμένα. να πάω το πράσινο, ρε φίλε. Εντάξει, το έβαλα. Λοιπόν, θα πάω στο πανικό. Δεν μπορώ. Τώρα πάμε. Οπα. Φιλτράω. Δεξί πόδι πράσινο. Ποιος. Ποιος θα ανοίξει ποδάκι. Εγώ είμαι. Εγώ. Χάκι, πώς κάνω zoom ρε. Από πάνω έχει σοφακό. Το βρήκα. Και γύρνα το. Γύρνα το φακό. Κάπου θα δεις ότι γυρνάει Χάκι, κάτι. σειρά σου. Δεν το βλέπω ότι γυρνάει zoom, δεν κάνει. Ωραία, πάμε. Δεξί πόδι Δεξί πράσινο. πόδι πράσινο. Εγώ. Έλα, θα κάνεις breakdown. Ας έφτιαξα! Νιόλα! Μπορεί να το έχω στο ίδιο με κάποιον άλλον. Go, Kylie, go. Πού? Όχι. Go, Kylie, go. Λοιπόν, δεν αντέχω. Δεν Λοιπόν, μπορώ. εγώ Δεν νομίζω μπορώ, να έχασα. Χάσαμε την ησυχία μου. Έχασα. έχασα. Κι εγώ. Μα αλλά εγώ δεν μπορούσα, δεν γινόταν. Έπρεπε να βάλω το πόδι μου εδώ. Είστε όλοι αδύναμοι.
Που έκανα ζώμα. Παραδοθήκαμε. Δεν μπορούσα να βάλω τη Εγώ ζέστη. θεωρώ η Ναταλία βγήκε τελευταία, οπότε δείξει η Ναταλία. Δεν μπορούσα ρε μαλάκα εγώ. Εγώ με την Ναταλία. Με σχολιαστεί την Ιούλα και εγώ. Ποιος είναι πρώτος? Α, οι κυρίες προηγούνται. Ωραία, οι κυρίες. Να ρίξουμε και ένα. Σαντούλα παίζεις λίγο. Έτσι σε λέγανε πριν. Κακό. Για πάμε. Τι. Λοιπόν, αριστερό πόδι πράσινο. Έλα. Κάτσε, περίμενε. Αυτό τι είναι? Αν μου πάρεις ένα έτσι παρακαλώ. Ναι. Χάκι, ρε Χάκι. Έλα, Μου πάρεις ένα ποτήρι έτσι παρακαλώ. κάτσε. Ως άτομο. Δεξί Δεν έχει. πόδι Δεν κίτρινο. έχει. Πού είναι? Χάκι. Ούτε μέσα. Όχι, το έκαμε όλο νομίζω. Το έχει Δεξί μόνο πόδι κανονικό. κίτρινο εσύ. Ωραία. Όχι, όχι, όχι. Έπρεπε να το Ωραίος. Ωραίος. Αριστερό χέρι κόκκινο. Εγώ. Ναι. Και εσάς δεν λέω chat γαμμένη, γι' αυτό πήγα στο μπροστά και δεν λέω. Αυτό είναι. What the fuck, αυτό είναι κλεψιά ρε! Δεξί πόδι μπλε. Δεξί πόδι μπλε. Δεξί πόδι μπλε. Ίσο μαξά. Το. Μπουμ, μπουμ, μπουμ. Αριστερό χέρι κίτρινο. Τι. W. Όπα. Το Μαλακία. ξέρεις, νομίζω επειδή το γυρνάς και είναι έτσι, πηγαίνει πάντα κάθετα. Α, αριστερό πόδι πράσινο. Πώς να σκοτώσω. Δεξί πόδι μπλε. Τράκα ρε, τι έγινε. Πες επάνω μου. Στα πόδια και εσύ μοναδόνα και μου όχι. Δεξί πόδι κόκκινο. Πονάω. Άρα τέλος πάντων θεωρώ ότι θα περάσει. Χαραντίνα. Πού πας. Δεξί χέρι Χαραντίνα. κίτρινο. Καλά. Τι. Α, ναι. Τι. 100 ευρώ. Εγώ. Πώς θα δεν τιούρω. Δεξί χέρι πράσινο. Και πράσινο. Κοκόλο μου. Το δεξί, το αριστερό. Το δεξί. Αυτό είναι Το το αριστερό. δεξί. Α, ναι. Είσαι λάθος. Το βάλεις πάλι. Α, εντάξει, οκ. Ωραία, ωραία. Αριστερό πόδι μπλε. Αριστερά πόδι μπλε. Ηρέμη. Έγινε, Spider-Man. Είσαι. Εντάξει, κοίταξε. Άμα δεν έχει κίνηση, εμένα δεν με πειράζει. Αριστερό Κίνηση θα χέρι κάνουμε. πράσινο. Δεν ξέρω να οδηγάνε. Ωραία. Δεν οδηγάνε, είναι για να βγουν όλοι. Τέλος πάντων, θα προσπαθώ λίγο. Αριστερό πόδι κίτρινο. Χωρίζω πάρα πολύ. Εγώ είμαι πολύ ήρεμη. Ω, μου ζάλεις τα χίλια. Μάγκες μου ζάλεις τα χίλια, δεν πάει λιγότερο. Ένα με να δεν γυρίσεις από εδώ. Έλα εδώ. Μέσα. Ωραία να του άρεσε. Πάτα το motivation. Αριστερό πάτα. πόδι. Πάμε. Αριστερό πόδι πράσινο. Sorry, κόκκινο. Εγώ. Ναι. Το Τι αριστερό. λες ρε. Αλλά... Ναι, αλλά το κάνεις, πήγαινε να πάμε ένα άλλο. Όχι. Με το Λοιπόν. μου τώρα και να... Όπα. Πάμε. Ναι ρε, τι. Αριστερό χέρι κόκκινο. Πού. Γκρυπάω. Α, καλά, εξαιρετική θέα. Νομίζω αυτό Μπακάνα πρέπει να να το αλλάξω έτσι. θέση, Το bro. πέτυχα. Εγώ πιστεύω ότι θα Περνάω από τη διάσταση του Βασιλεία. Πιστεύω σε Και σένα. κόλλο σε μένα. Κάτσε να κεράσει και σε μένα λίγο κόλλο. Έλα από εδώ να Λοιπόν, βλέπεις. δεξί πόδι Κάνε κόκκινο. το twerk. Δεξί πόδι κόκκινο. Εγώ. Το έχεις. Ναι. Εκεί είναι ήδη. Παίρνει τα game. Άρα, Εκεί είναι ήδη. οκ, συνεχίζω, Ο Χάκη έχει ωραία θέα πάντα. Ναι, γάμα. Λοιπόν, δεξί χέρι πράσινο. Εσύ. Δεξιχέρι πράσινο είναι ήδη. Το έχει. Πάμε πάλι. Το πούστη. Δεξί χέρι πράσινο. Αριστερό χέρι κίτρινο. tired. Εγώ. Ναι. Tired. Yeah, my leg. Very hot the game. Hot the game. Πάμε. Να τους αφήσω καμιά ώρα έτσι. Καλά είστε. Ναι, τέλεια περνάμε. Αριστερό πόδι κόκκινο. Είμαι σίγουρη ότι περνάς τέλεια. Ειδικά εσύ. Καλησπέρα. Στα λόγια. Πάμε. Περίμενε. Υπάρχουν κάποια πράγματα μείωνα. Δεξί πόδι μπλε. Χέρι. Εσύ. Ζέστη. Μπλε. Να μιλήσω με ζέστη. Ζέστη. Μην δείξει αυτό. αντιστέκεσαι. Ωραία. Αυτό το twist, γιατί έπαιξα. Φίλη παιδιά. Γεια σου Ναταλία. Δεξί χέρι κίτρινο. Όχι, εσύ, αγάπη, δεν Το είμαστε. έχει ήδη. Το έχεις, ωραία. Περνάω καλά. Ίσα ίσα το αντίθετο πρέπει να γίνει. Εσύ να μην κάνεις Δεξί τίποτα. πόδι κίτρινο. Μπράβο, είμαστε μαζί σας. Μπορούμε, Το έχετε. σας στηρίζουμε όλοι μαζί. Είστε μια γροθιά. Μπράβο σας. Αριστερό πόδι κόκκινο. Ακάθεκτη. Αριστερό, το έχω Το ήδη. έχεις. Άμα είναι
ευπλήγιστος ο άλλος. Ναι, ρε παιδί μου, φαίνεται. Φαίνεται, άμα κάνει γυμναστική. Αριστερό πόδι μπλε. Τρογίνα. Στραποπλέ. Το κουτεπιέ. Μα κάνει εξάσκηση. Το κουτεπιέ, μπράβο. Λοιπόν, δεξί χέρι μπλε. Εντάξει, χέρι πλάι, παίρνει χέρι. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Δυνατή, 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 μπράβο. Εγώ Δεξί πιστεύω- χέρι κίτρινο. Εντάξει, χέρι κοίτα. Εσύ. Το δεν έχω καλώσει. Το chat τι λέει, θες να πας να διαβάζεις με Εύα το chat. Θα βρίζουνε, θα λένε Δεξί λάθος, χέρι εγώ- κόκκινο. Σήκω πάνω μωρί. Δεξί Δεξί χέρι πόδι κόκκινο. πράσινο πίσω. Ναι. Κλέβει, σήκω. Δεξί πόδι μωρί. Τουίστερ, κολάρα. Εύα σκάσε, γουέρ, κολάρα. Εύα σκάσε. Δεξί πράσινο να χύσουμε. Έφτασε Εσύ διάβαζε, παίξε, παίξε. Αριστερό πόδι μπλε. Γράφουνε συνέχεια τώρα. Αριστερό χέρι μπλε. Αριστερό πόδι μπλε. Το έχω ήδη. Τώρα γράφουν 1-1-1. Όχι, κάτι πράσινα βγάζουνε. Ναι, ένα. Ένα λέει. Ένα σημαίνει ότι they like what they see. Αριστερό That πόδι. means one. Αριστερό πόδι μπλε. Πέσω πολύ γρήγορα, δεν βλέπω. Αριστερό Αριστερό πόδι. πόδι μπλε. Είναι εκεί, όχι. Εκεί είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω, γράφουνε πάρα πολύ. Δεξί πόδι μπλε. Α, ναι, σωστά. Και τα δύο είναι. Κάτσε μπελέργα, εσύ. Αριστερό χέρι κόκκινο. Εγώ. Δεν ξέρω τι να πρωτοκοιτάξω, λέει. Ούτε εγώ. Τι βυζάρες, δεν ξέρω γιατί. Πού είναι. Αριστερό Ένα, πόδι ένα, πράσινο. ένα. Αριστερό πόδι πράσινο. Χίνο, χίνο. Και με την νίκη. Πάμε. Ρε, να είναι. Αριστερό πόδι κόκκινο. Αριστερό πόδι κόκκινο, εσύ. Τώρα. Μόνο άτομα, μόνο άτομα. Έχουμε νικητή. Μπράβο. Αυτά έχει η ζωή. Κάποια πράγματα πρέπει να τα δεχόμαστε. Σε αυτή τη ζωή χάνουμε και εμείς. Και εγώ Αλλά όμως. το έπαιξε μέχρι τέλος. Και μπράβο του το δίνω. Και ο Χάκη δεν έπαιξε μέχρι τέλος, λέει. Έπαιξε δυνατά. Εγώ θα τον παίξω μετά μέχρι τέλος. Μετά μέχρι τέλος, χωρίς τέλος.